παππούς ο Νίκος γεννήθηκε το 1894 και πέθανε 8 Τρίτου του 1983. Μου έλεγε τότε ότι τα μυστικά της Σπάρου τα ξέρανε 3 άτομα. Ο πάτερ Φιλόθεος από τη Λογοβάρδα, ο γιατρός ο Αλιπράντης και εγώ. Και εκείνος. Βέβαια αυτά τα μυστικά ποτέ δεν τα μάθαμε εμείς, γιατί τα πήρε μαζί του. Τον παππού μου το θυμάμαι ταχυδρόμο στα χωριά. Στα χωριά. Λεύχες, Νάουζα Λεύχες και στα κάτω χωριά. Έφυγε από το Γαϊδουράκι και επέστρεφε μετά από 1 εβδομάδα. Βέβαια, γιατί τότε για να διανύσει αυτή την απόσταση ήθελε χρόνο. Πήγαινε παντού. Στην αρχή με τα πόδια, όλη μέρα και όπου βραδιαζόντανε, εκεί κοιμόντανε και συνέχισε την άλλη μέρα. Σε 1 εβδομάδα έκανε το νησί γύρω-γύρω με τα πόδια. Κατοικίες, χωριά, τα πάντα, μοναστήρια, παντού. Και μετά πάλι από Δευτέρα ξεκινούσε καινούριο δρομολόγιο. Πήγαινε στην αρχή με τα πόδια και μας έλεγε ότι τα πόδια τώρα να φύγει να πάει Λαγκοβάρδα, Νάουσα, οι Καμάρες, Νάουσα και μετά να πάει κάτω χωριά Μάρψα, Μάρμαρα, Πρόδρομο, Λεύκες και Κόστο και να έρθει μέσα. Έβγαζε, λέει, την κάλτσα και έφευγε και το νύχι μαζί. Γιατί πήγαινε με τζάντα φορτωμένος. Δεν ήτανε αυτό. Μετά πήρε ένα γάδαρο. Αλλά λέω τότε το ταχυδρόμος τον βλέπανε σαν Θεό. Όλοι είχανε φαντάρο, όλοι είχανε ξενιτεμένο, όλοι αυτό και δεν υπήρχε ούτε τηλέφωνο. Ήταν μόνο η επικοινωνία το γράμμα. Να μάθουν τα νέα από τον πατέρα της, ο οποίος ήταν ναυτικός και ταξίδευε, το παιδί που οποίο είχε παντρευτεί στην Αθήνα και ήταν μακριά από τους γονείς. Υπήρχε μια νοσταλγία. Τα πράγματα ήταν δύσκολα, γιατί πήγαινε στις κατοικίες στο γράμμα. Ο άλλος δεν ήξερε να διαβάζει, ούτε να γράφει. Και ο παππούς διάβαζε το γράμμα και είχε κόλλα και χαρτί και απαντούσε επί τόπου. Γιατί αν δεν απαντούσε έπρεπε να πάει ξαναπεράσει την άλλη εβδομάδα από εκεί να απαντήσει. Ερχόταν μια δασκάλα από την Άουσα και όποτε με έβλεπε με φύλαγε. Και εμένα και τον Νίκο. Δεν μου λες, κυρά Παναγιώτα, λέω. Η Αρώνενα ήτανε του Θεμιστοκλή η γυναίκα, του Καρποδίνη, θεία του Αντρέα, του γυμνασιάρχτη. Ναι. Λέει, ρε, θυμάμαι τον πάπου σου, γι' αυτό σε φιλώ. Λέω, γιατί, τι έγινε? Είχε ένα αδερφό, Αρώνιο, ο οποίος ήταν κουκουές. Τον καιρό εκείνο τους κυνηγούσανε. Και ήρθε το τηλεγράφημα ότι συλλάβεται τον Αρώνιο. Φεύγει ο παππούς με το γάδαρο, παίρνει το τηλεγράφημα, πάει και τον ευρίσκει και του λέει, να το. Θα το δώσω το πρωί. Δεν ξέρω τι θα κάνεις,
Και έφυγε, δεν ξέρω τώρα πού πήγε ο άνθρωπος, μετά τον βρήκανε σκοτωμένο στην Νάξο. Γιατί από την Νάξο ήταν αυτός. Μετά από πολύ. Και λέει, μπορώ να μη σε φυλάω. Που ο παππούς έφυγε με το γάδαρο από την Παρκιά να πάει στην Άουσα να τον ευρεί και να του πει φύγε γιατί θα το δώσω το πρωί. Αυτός ήταν ο παππούς. Και ο πατέρας μου πάλι αγροτικός διανομέας κι αυτός, αλλά μετά χωρίστηκε. Υπάρω σε 2 δρομολόγια, το ένα το είχε πάρει ο Μπαρβαστέφανος ο Λουκής και το άλλο ο μπαμπάς. Εγώ ήμουν αγροτικός διανομέας, έβγαινα στα χωριά, σε όλα πήγαινε. Έπαιρνα αντίπαρο εδώ και οι άλλοι εκεί, πάνω από χωριό δυο. Γύριζε μετά, πήγαινε μέσα πάλι. Αγίου Θεόδωρη. Από εδώ Ψουπιανά, μοναστήρι. Και πήγαινε μέσα, αλλά προπατούσα. Συνέχεια φορτωμένος ήμουν. Όπου και να βρισκόμασταν, λέγανε ο γιος του Στέφανου. Με ήξεραν όλοι από τον πατέρα μου. Δηλαδή είχα μια κληρονομιά πίσω μου, το όνομά του, και όπου και αν πηγαίναμε, σε ό,τι πανηγύρι και αν πηγαίναμε, σε γιορτές, παντού ας πούμε ήταν ο γιος του Στέφανου, του ταχυδρόμου. Αυτό, ήταν ωραίο αυτό. Να σε ξέρουν όλοι, να σου μιλάνε όλοι, γιατί είσαι ο γιος του ταχυδρόμου, ο γιος του Στέφανου, ας πούμε. Το οποίο τον ήξερε όλη η Πάρο, τον είχε αγαπήσει όλη η Πάρο. Ήταν γνωστός και αυτό φάνηκε και στη συνέχεια της ζωής του, βέβαια. Το Στέφανο τον είχε βαφτίσει το Λουκί ο παππούς. Γι' αυτό και μετά μπήκε στο ταχυδρομείο και συνέχισε και αυτός, ας πούμε, πήρε το μισό νησί ο πατέρας μου και το μισό νησί το πήρε ο Στέφανος. Από εδώ μέχρι το Δριό ο Στέφανος και όλα τα υπόλοιπα ο πατέρας μου ο Λινάρδος. Όταν βάφτισε το Στέφανο ήταν να τον βαφτίσει ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου τότε ήταν 10-12 χρόνων και είχαν πάει κάτω. Και λέει ο παππούς τότε του Στεφανή, της κουμπάρας της Μαρίας, η μαμά του Στεφανή, ο πατέρας της. Λέει, μα Νικολό, λέει, το παιδί αυτό θα βαφτίσει το Στεφανή. Λέει, γιατί. Και αν αύριο ερωτευτούν την ίδια γυναίκα. Όχι, λέει, δεν θα το βαφτίσω. Δεν πειράζει, λέει, θα το βαφτίσω εγώ. Και τον Στέφανο τον βάφτισε και αργότερα μπήκε και στο ταχυδρομείο και συνέχισε όλοι μαζί, δηλαδή η οικογένεια και ο Στεφανής. Όταν μαζέψουμε λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια από τον παππού, από τα παιδιά, τον Λινάρδο και τον Γιώργο και τα εγγόνια, μαζεύονται 100 χρόνια στο ταχυδρομείο Ιορδάνηδες, οικογένεια Ιορδάνη. Ο Γιώργος μπήκε αντικαθιστώντας τον πατέρα του κατά κάποιο τρόπο, αλλά μετά έφυγε και πήγε σε μια σχολή επάνω που είχε ο ΕΛΤΑ και προήχθη προϊστάμενο. Σε αντίθεση με τον κ. Λινάρδο, ο οποίος προσελήφθη ταχυδρόμος, αγροτικός και έκανε το αγροτικό του παππού του Νικολού. Αυτός πήρε το ποδάρι του ακριβώς. Μάλιστα του παππού του Λινάρδου, κάποιος, του λέει, έχω το μαχαίρι αυτό. Να σε σφάξω, και του κάνει ο παππούς. Κάτσε ρε να βγάλω το όπλο από μέσα. Καλά ρε φίλε, λέει, δεν είπαμε και τίποτα. Και έπιασε τζάνκα. Ωραία χρόνια.
Ο πατέρας μου λοιπόν στον ΕΛΤΑ μπήκε επειδή τότε ήταν ο νονός του, ο παππούς ο Νίκος ο Ιορδάνης. Ήταν από τους πρώτους ταχυδρόμους, ίσως και ο πρώτος νομίζω στο ταχυδρομείο της Σπάρου, ο οποίος μετά έβαλε το γιο του, έβαλε τον ξαδερφό του, δηλαδή το πήγαινε κάπως οικογενειακά, ας το πούμε, τότε. Γιατί δεν ζητούσαν να έχεις απολυτήριο γυμνασίου, πτυχίο από κάποιο πανεπιστήμιο, τότε γιατί τους θεωρούσαν και δικούς τους ανθρώπους και έμπιστους ανθρώπους. Δηλαδή δεν μπορούσε εύκολα να πάει να πάρει ένα ξένο και του πει έλα μες στο ταχυδρομείο να δουλέψεις. Ήταν δύσκολο τότε. Γιατί του μετέφερε αυτή την καλοσύνη, την εμπιστοσύνη και πήγαινε κάπως έτσι. Με λέγανε Μπάρμπα από 18 χρονών που πήγα στο σχολείο στην Αγγεριά. Μπάρμπα, έχω κανένα γράμμα και είχα μάθει κι εγώ και πήγαινα στο σχολείο αφού τις έμαθα και εξεφόρτανα που λένε. Γιατί δεν υπήρχε οικογένεια να μην έχει παιδί σχολείο. Και ένα και δυο και μάλιστα τσέπαιρνα κιόλας. Άμα ήταν μακριά, να πήγαινα τώρα στη Άγιοι Θόδωρη, μου έλεγε ο Γιώργος ο γραμματικός, βρε περίμενε λίγα να πάρεις τα παιδάκια στις Μάλτες και θα πέσουνε χάμω και θα βρουν κανένα αυτό. Να πάρω τα παιδάκια στις Μάλτες, να πάρω μέχρι τον Άη Γιώργη, μέχρι τον Άη Θόδωρα, γιατί δεν πήγαινε μετά μέχρι τον Άη Γιώργη. Μέσα στην τρυπητή στον ασώματο αυτή τις περάκιδες τι έπαιρνα. Γριμάνιδες αυτοί, όποιος προλάβαινε, τον έβλεπα ανέβα πάνω. Στο καμάρι, η Μιχαλή ακόμα τα λέει. Να είναι βροχαριά, να αυτό, ελάτε σας πάω να μην περπατάτε. Αλλά ήταν παιδάκια, έβαλες 2-3 πάνω στο μηχανάκι, δεν σε ένοιαζε. Βαστάτε λέω καλά, δεν έτρεχα κιόλας. Εντάξει, ωραία χρόνια ήταν. Μάλιστα στη Λεύκη ήταν ένα κουρτσάκι, του δεν το ξέρουν όλος ο κόσμος. 2-3 καραμέλες και πήγαινε στο λεπτό δρόμο, τα πάνω χωριό μέχρι το κάτω και έδωνε γράμματα. Τι λέγω, αυτό δώσα στον τάδε. Εντάξει ήταν είχε τα δικά του, το σόιτ. Καθενός, ξέρω εγώ, και φεύγανε. Για μένα θετικό κομμάτι ήταν ότι αυτό ότι είχε άμεση επαφή με όλο τον κόσμο. Τον έβλεπαν σαν το δικό τους άνθρωπο. Βέβαια ήταν και η καλοσύνη του που είχε πάνω του αυτός ο άνθρωπος που την έκπεμπε, πώς να το πω, το λάβανε ο άλλος το πόσο καλός ήταν και είχε ανταπόκριση από τον κόσμο. Τον περίμεναν με τη σούμα τους, με τα δωράκια τους, με το έλα Στέφανε στο σπίτι μας, με το έλα να σε κεράσουμε, το έλα να φας, με το έλα να... Έβλεπε στον κόσμο, τέλος πάντων είχε μια επικοινωνία μαζί τους. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε επίσης πάρα πολύ γιατί οι συνάδελφοί του όλοι που ξεκίνησε μαζί από τους πρώτους Ιορδάνηδες, από το Στέλιο τον Μπιζά τότε, η παλιά γενιά των ταχυδρόμων, που αυτοί δεν ήταν απλά συνάδελφοι, αυτά είναι οικογένεια. Ήταν αδέρφια όλα. Μαζί έτρωγαν στις γιορτές, αντάλλαζαν επισκέψεις, έκαναν τραπέζια, γλεντούσανε, τραγουδούσανε. Έμπαινες μέσα στο ταχυδρομείο και δεν υπήρχε το κλίμα από όπου υπάρχει τώρα, που υπάρχει τυπικότητα, ο κύριος Σταύρος, ο κύριος Γιώργος, ο κύριος Λουκής. Τότε ήταν αδέρφια αυτοί. Ήταν μια οικογένεια, έμπαινε μέσα και ο πελάτης το ίσπρατε αυτό και γελούσε μαζί τους, υπήρχαν πειράγματα. Ήταν εντελώς διαφορετικό το κλίμα. Αυτό όλο με έκανε να μου αρέσει, να πηγαίνω εκεί να τους ακούω, να με μικρό παιδάκι με κερνάνε καραμέλες, να μου λένε αστεία, πειράγματα. Αυτό όλα μου άρεσε και ήθελα κάποια στιγμή να τα ακολουθήσω. Ο αγροτικός διανομέας, αυτό είναι η δουλειά του. Επειδή δεν μπορεί να πάει σπίτι-σπίτι, να ξεκινήσει από εδώ μπαρκιά και να πάρω στις κατοικίες μία-μία. Πήγαινε, ας πούμε, σε ένα σπίτι κεντρικό, άφηνε τα περισσότερα γράμματα που επικοινωνούσαν οι άνθρωποι μεταξύ τους και πήγαιναν και τα παίρναν πάλι από εκεί. Να ησιάφνα
εκεί στη Σκαντάλη στα καφενεία. Είχε μερικά στέκη που τα έβαλαν και πάνω σε μια κούτα και ένας έπιανε τα κάτω και έφευγε. Όταν έπαιρνε άδεια ο Στέφανος, έκανα και το δρομολόγιο του Στέφανου. Από εκεί πάλι, από Νάουσα μετά έγινε γραφείο, Καμάρες, Λογκοβάρδα, Μάρπισσα, πίσω Λιβάδι, Λογαρά, Μάρμαρα, Πρόδρομο, Λεύκες, Κόστο. Και θα ψανά. Εντάξει, ωραία ήταν. Μ' άρεσε η δουλειά. Μας είχαν πει και ο πατέρας και ο παππούς ότι για να κάνεις αυτή τη δουλειά, μάλιστα ο παππούς είχε πει, πρέπει να έχεις ένα στομάχι του βουδιού για να τα πίνεις όλα. Έχει μύθια ήθελε, μπορεί να είχε κάποιος 1 γράμμα ή λεφτά σύνταξης, να στέλνε κάποιος άλλος λεφτά, σα ρωτούσαν οι περίεργοι. Τι πήγες και έκανες μέσα, λεφτά είχε αυτό. Δεν έπρεπε να πεις τίποτα. Πήγα και πια ένα ποτήρι νερό. Σε νοιάζει εσένα τι αυτό. Εμένα προσωπικά μου είχε δώσει 2 συμβουλές. Η μία ήταν, Νίκο μου, μια δουλειά να βρεις, γιατί έχουμε τις 7 παχαίες αγελάδες. Θα έρθουν και οι 7 αδύνατες, όπως και ήρθανε. Αυτά μου τα είχε πει πριν πεθάνει. Δηλαδή το 83 μέχρι σήμερα είναι σχεδόν 40 χρόνια πριν, μου είπε. Θα έρθουν και 7 αδύνατες. Και η δεύτερη ήταν κτίσον όνομα και οχή πλούτων. Δηλαδή καλό όνομα να αφήσεις. Την ημέρα που πέθανε, πριν πεθάνει, τον πρόλαβα εγώ γιατί δούλευα. Ήμουνα παντρεμένος τότε και έφυγε η γυναίκα μου να πάει να γεννήσει. Την προηγούμενη μέρα. Και εγώ είχα πάει και δούλευα. Και όταν γύρισα μου λέει σχορεμένη η μάνα μου, μου λέει να πάω να δεις τον παππού γιατί ο παππούς δεν είναι καλά. Πήγα στον παππού, πραγματικά ήταν σχορεμένος ο γιατρός ο Κεμπάμπης μέσα. Λέω, γιατρέ, τι γίνεται? Μου λέει, είναι σκούρα τα πράγματα. Να μην σας τα πολυλογώ, ο παππούς ξεψύχησε στα χέρια μου. Αφού βέβαια μου έδωσε πρώτα αυτό το δαχτυλίδι και μου λέει πάρ' το γέ μου να το φοράς και να με θυμάσαι. Και θυμάμαι εγώ τότε, αφού ξεψύχησε στα χέρια μου, τον ξύρισα μετά. Και μου λέει η θεία μου, Ελισάφη, μπράβο Νίκο να έχεις την ευχή του. Αυτός ήταν ο παππούς μας. Ένας αγαπητός,
τίμιος, άξιος πραγματικά άνθρωπος, και είμαι υπερήφανος και που πήρα το όνομά του και που είμαι και Ιορδάνης.